Τον φόρεσε που φόρεσε τη φούστα. Είναι ανάγκη να τη φορέσει με άρβιλο. Με άρβιλο τη φούστα. Μια γοβίτσα δεν μπορούσε να φορέσει. Και να σας πω κάτι. Οι Παναθηναϊκοί πάνε να το περάσουν ότι είναι ο Σταρ, πως τους λένε αυτούς, φοράει φούστα. Εντάξει, κάποτε η Γαρμπή, τι είχε πει ένα τραγούδι. Να, μου φέρανε και μια φούστα. Μου φέρανε τη φούστα. Λοιπόν, είστε για κλάματα. Είστε για κλάματα. Λοιπόν, ακούστε κάτι τώρα. Αυτοί κάποιοι που είναι του ίδιου τρυπήματος, καταλαβαίνετε ποιον τρυπήματος, λένε ότι ρε παιδί μου είναι Σταρ, δικαιούται. Σοπα ρε. Δηλαδή εσύ που το λες ρε δημοσιογράφε, που το λες και στους οπαδούς του Παναθηναϊκού ή και κάποιοι Παναθηναϊκοί, ότι είναι Σταρ και δικαιούται. Πες ότι είχες μια κόρη και σου φέρε ένα από τον Άγιο Παντελεήμονα, μαύρο. Έρχονταν από τον Άγιο Παντελεήμονα ένας μαύρος και σου λέγε μπαμπά, να πώς το λένε μου, ο άντρας μου. Μπράβο. Και μπαίνει ο άντρας της με τη φούστα. Θα το δεχτείς? Αυτά είναι για σας. Εμείς οι Ολυμπιακοί, εγώ θα σας πω κάτι. Δεν θα πω για τον Γιώργο τον Δελικάρη που αγαπάω και τον έχω για είδαλμα. Θα πούμε για τον Γιωβάνι. Παράδειγμα, για ξένο παίχτη. Γι' αυτό λέω για ξένο. Όχι, να τελειώσουμε αυτό το θέμα. Θα το δεχτείτε ρε Σταρ? Εσείς ρε Σταρ δημοσιογράφοι, θα έρθει η κόρη σας με τον Αραπά από τον Άγιο Παντελεήμονα. Και την ώρα που μπαίνει κιόλας στην πόρτα, του μαγκώνει και η φούστα στην πετούγια. Θα πεις, έλα γαμπρέ μου κάτσε στο σαλόνι, ή θα το πάρει ο Διάλος και θα το σηκώσει? Και αυτό και την κόρη σου. Γιατί εγώ έτσι εξηγιόμουν. Και ευτυχώς δεν έχω κόρη.